Έχουμε ήδη να τα λέμε. Αυτό ήταν το ακουστικό. Έχουμε ήδη ξεκινήσει να τα λέμε με τον Χρήστο Κρανιώτη. Είναι ο αγαπημένος μου συγγραφέας τελευταία. Μισό λεπτό, πρέπει να κόψω τρόπο λίγο να σώσω την κατάσταση, όπως καταλαβαίνετε. Χρήστο μου, μάτι ήταν αυτό. Η αγαπημένη μου παρουσιάστρια. Α, τότε είμαστε πάτσι, δεν τίθεται θέμα. Λοιπόν, ο Χρήστος έχει εμπνευστεί και είναι ο τρέχον του Κριστιμπονίου. Το Κριστιμπόνι είναι εργαστήριο ζωγραφικής και δημιουργικής γραφής και δημιουργικής έκφρασης. Και συμπτωματικά πηγαίνοντας χθες το βράδυ στο Ξέφωτο για να δω τον Παντελή Αμπατζή και τον Γεράσιμο Γιαννατά, περπατάω και λέω: Ωχ, εδώ είναι το Κριστιμπόνι. Χθες λοιπόν ανακάλυψα που είναι το εργαστήρι μετά από πολύ καιρό. Ναι. Τώρα έχω και εικόνα. Είναι ένα καταπληκτικό μέρος μέσα στα Λαδάδικα. Είσαι πολύ τυχερός που βρίσκεται εκεί. Ναι. Είναι ένα μέρος που και εγώ το επέλεξα όταν το είδα σαν χώρο. Ήταν μια βιοτεχνία η οποία ήταν σε ένα κακό χάλι που λένε. Ναι. Αλλά παρόλα αυτά, μαζί με τον Γιάννη τον Μπαλατζίδη, που είναι και ο βασικός συνεργάτης μου, μπήκαμε μέσα στο χώρο αυτό. Εμπνευστήκαμε από κάποια βρετανικά loft που είχαμε δει σε ταξίδια που είχαμε κάνει. Αυτά θέλω να ακούω, τέτοιες εκφράσεις βρετανικά, loft, Λαδάδικα, καταλαβαίνετε. Ταξιδεύει το μυαλό. Ναι. Και έτσι φτιάξαμε αυτό το χώρο που απευθύνεται σε παιδιά, εφήβους, ενήλικες και έχει γνωρίσει μεγάλη επιτυχία τα τελευταία 6 χρόνια. Με το εφάνταστο όνομα Κριστιμπόνι. Κριστιμπόνι, ναι. Τι σημαίνει, δεν καταλάβετε, θα σας εξηγήσει την ιστορία. Ναι. Κάθε φορά τη λέμε, κάθε φορά τον βάζω να την ξαναπεί. Είναι παιδική λέξη, όπως έχουμε πει. Ήταν μια λέξη που την είχε εφεύρει ο αδερφός μου, ο μεγάλος, ο Βασίλης, ο οποίος θέλοντας να αποφύγει το να πάει αγγλικά, το έσκαγε και πήγαινε σε ένα εργαστήριο ζωγραφικής στο Μεσολόγγι, από όπου και κατάγομαι. Όταν η μάνα μου τελείωνε, υποτίθεται τα αγγλικά, τον ρώταγε: σήμερα τι κάνατε, Βασίλη? Της έλεγε ο αδερφός μου πάντα, επειδή δεν είχε ιδέα από αγγλικά: να, μαμά, το σαν το Κριστιμπόνι και κάτι τέτοια κουλά. Και η μαμά δεν επέμενε για περαιτέρω ερωτήσεις. Η μάνα μου, μια, δυο, 10 δεν είναι χαζή, το κατάλαβε. Με έναν τρόπο τέλος πάντων τον ακολούθησε, είδε ότι πηγαίνει κάπου αλλού. Εκεί όμως επενέβηνε ο πατέρας μου με μια σκληρή τιμωρία. Του είπε ότι θα κόψουμε και τα αγγλικά αλλά και το εργαστήριο. Όταν λοιπόν μετά από χρόνια εγώ πια ασχολήθηκα με τη δημοσιογραφία, ο Γιάννης ήταν στην Καλών Τεχνών και θέλαμε να κάνουμε αυτό το εργαστήριο, του είπα ότι έχω μια ιδέα να νομιμοποιήσουμε μια λέξη. Μετά από πολλά χρόνια δικαιώθηκε λοιπόν και ο αδερφός και το Κριστιμπόνι. Ναι, νομιμοποιήσαμε το Κριστιμπόνι. Είναι πολύ ωραία ιστορία, δεν χορταίνω να την ακούω κάθε φορά. Ο λόγος που βρίσκεται ανάμεσά μας ο Χρήστος, ανάμεσά μας, είσαστε εσείς και εγώ, αλλά και φυσικά και η περιραίωση ατμόσφαιρα, είναι ότι έγραψε το Τσίρκο της Ευρώπης. Ιδού, να το βάλω και μέσα στο πλάνο, είναι το νέο του βιβλίο, το ολοκαίνουργιο παιδί του, το οποίο την εικονογράφηση από ό,τι βλέπω έχει αναλάβει ο συνάδελφός σου. Ναι. Μάλιστα, ο Γιάννης Παλατζίδης. Είναι ένα πολύ γλυκό βιβλίο. Διαβάζοντας την περίληψη, γιατί δεν είχα την ευκαιρία να το διαβάσω, γιατί μόλις το έπιασα στα χέρια μου, ξεκίνησαν όλα από τον έρωτα του Χρήστου για το σκύλο του. Ναι. Ο οποίος είναι πεκινουά. Είναι πεκινουά το σκυλάκι μου, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Παρότι φαίνεται να είναι η ιστορία ο Σπύρος. Ο Σπύρος είναι ο σκύλος. Ο Σπύρος είναι ο σκύλος. Πέφτουν ονόματα στο τραπέζι και ξέρεις, το χάνω λίγο. Λίγο Γιάννης, λίγο Βασίλης, λίγο Σπύρος. Είναι ο σκύλος. Ναι. Δεν είναι όμως ακριβώς αυτό. Εγώ είχα πάντα μία αιμονή με το θέμα της διαφορετικότητας. Αισθανόμουν πάντα όταν ήμουν στο σχολείο και πιο μετά που ήμουν έτσι ένα κοινωνικό, θα λέγαμε, άτομο, ότι πολλά άτομα τα περιθωριοποιούμε. Ίσως άνευ λόγου και αιτίας. Άμα θέλεις περιθωριοποίηση και κατηγοριοποίηση, έχω να σου πω. Και τώρα πια είναι και γνωστό, έτσι έχει δοθεί και αυτή η ταμπέλα η επίσημη, το bullying που λένε. Και αυτό πάντα με ευαισθητοποιούσε. Όχι ότι εγώ το γεύτηκα προσωπικά ακριβώς, αλλά τέλος πάντων δεν χρειάζεται να το έχεις περάσει για να έχεις κάποιες ευαισθησίες, αλίμονο. Είχα αυτή την κεραία ανεπτυγμένη και όταν τέλος πάντων απέκτησα το Σπύρο, πολλοί μου έλεγαν ότι τους θυμίζει η φώκια, άλλοι μου έλεγαν ότι τους θυμίζει λιοντάρι. Δεν είναι κοσμοπολίτης, αγόρι μου. Το Πεκινουά. Κινέζος είναι άνθρωπος. Πώς θέλεις να μοιάζει δηλαδή? Και από εκεί μου προέκυψε μια ιστορία που αυτά τα δύο ζώα γνωρίζονται μέσα σε ένα τσίρκο, προκύπτει ένας έρωτας, το σκάνε, ταλαιπωρούνται για να ζήσουν αυτόν τον έρωτα και τελικά ο έρωτας δεν ευδοκιμεί, τους χωρίζουν. Τον Σπύρο και την? Δεν είναι ο Σπύρος και είναι η φώκια και το λιοντάρι. Είναι αυτά τα δύο ζώα που μοιάζουν με το Σπύρο, υποτίθεται. Μάλιστα. Γνωρίζουν τον έρωτα τελικά μεταξύ τους, αλλά επειδή είναι διαφορετικοί μεταξύ τους, τους χωρίζουν με το έτσι θέλω. Δεν μπορώ στενάχωρες ιστορίες. Ναι. Και έχουν να κάνουν και υπάρχει με ζώα. Ένα happy end. Προκύπτει ένας καρπός. Και θα δεις από εκεί και πέρα το βιβλίο. Ανάμεσα στη φώκια και στο λιοντάρι δεν τολμώ. Να αναρωτηθώ και να σκεφτώ. Να τολμήσεις. Και αν δεις και στις εικόνες που βλέπω εδώ και στο βίντεο, ότι φαίνεται και μία καλαμιλοπάρδαλη με ένα δελφίνι ακόμα. Τι μου λες, ρε παιδάκι? Εγώ πιστεύω ότι όλα τα διαφορετικά μπορούν να είναι μαζί.
Φυσικά και μπορούν να είναι μαζί. Βέβαια, στις περιπτώσεις των σκύλων, τώρα για να το επαναφέρουμε και στην σκληρή πραγματικότητα, δεν μπορεί πολύ διαφορετικά σκυλιά μεταξύ τους να ζευγαρώσουν. Γιατί αν ένα τσιουάουα ζευγαρώσει με ένα αλικόσκυλο. Στην περίπτωση όμως των ανθρώπων, γιατί αυτοί μας αφορούν. Ναι, φυσικά. Θεωρώ ότι εκεί μπορούν όλα να γίνουν. Εξαρτάται από το εύρος της σκέψης και την δεκτικότητα του ανθρώπου που έχεις απέναντί σου. Ξέρεις ότι αυτή την περίοδο δουλεύω ένα project για τους πρόσφυγες, για ανεξάρτητα ιταλικά μέσα. Και κάθε μέρα συναντάω οικογένειες που μπορεί να φιλοξενούν. Και κάτι με τον Ερυθρό Σταυρό έχεις να κάνεις. Και με τον Ερυθρό Σταυρό φιλοξενήσαμε κάποια άτομα στο εργαστήριο και τους παρήχαμε μια δωρεάν υπηρεσία, τέλος πάντων, για να δουν και αυτά τα παιδιά τι σημαίνει να είναι σε ένα οργανωμένο χώρο εργαστηρίου, γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα. Είναι από άπορες συνήθως οικογένειες. Λοιπόν, και εκεί λοιπόν, σε αυτή τη συνάντηση που έχω με τους πρόσφυγες, αντιλαμβάνομαι ότι πράγματα που για μας είναι πολύ αυτονόητα, για εκείνους δεν είναι δεδομένα. Και αυτό το πράγμα θέλησα να περάσω και στο βιβλίο το συγκεκριμένο, παρότι απευθύνομαι σε παιδιά. Ασχέτως αν εγώ πιστεύω ότι και τα παιδιά τα καταλαβαίνουν όλα και με πολύ καλύτερο τρόπο. Ο ανιψιός σου μας βλέπει? Η ανιψιά μου μας βλέπει και τα ανήψια μου. Έχω 4, μην ανησυχείς. Αλλά εγώ λέω πάντα πρώτη την ανιψιά, έτσι που της έχω δυναμία, και μετά όλοι οι άλλοι. Όλοι με βλέπουν, ναι. Γεια σας, παιδιά. Και οι φίλοι μου με βλέπουν. Να τους φέρεις εδώ την επόμενη φορά. Όχι και τους φίλους, μόνο τα ανιψιά, δεν χωράμε όλοι. Χρήστο μου, καλό ταξίδι, να πάνε όλα πρίμα στο ταξίδι του. Σε ευχαριστώ για άλλη μια φορά για την πρόσκληση. Μέχρι τώρα ήταν αυτά που είχες να πεις.